Σε έναν κόσμο όπου η περιβαλλοντική βιωσιμότητα αποτελεί προτεραιότητα περισσότερο από ποτέ, το σύστημα Duo ηγείται στην επανάσταση της συσκευασίας στην αγορά των αλλιευμάτων, προσφέροντας εναλλακτική λύση στη χρήση του βλαβερού φελιζόλ, διαφυλάσσοντας τους ωκεανούς μας για τις επόμενες γενιές. Με θερμοπλαστικά υλικά, μη κατακερματιζόμενα και επιπλέοντα, το Duo επαναπροσδιορίζει τα πρότυπα συσκευασίας για τρόφιμα. Κάθε χαρακτηριστικό έχει σχεδιαστεί για να μειώνει το περιβαλλοντικό αποτύπωμα. Από την ανακύκλωση έως την εξοικονόμηση χώρου, από την προστασία κατά της UV έως την πλήρη ανακυκλωσιμότητα. Η τεχνολογική καρδιά του Duo αποτελείται από έγχρωμα RFID chip για εύκολη αναγνώριση, κόκκινο για τα κυβότια φραγμού, πράσινο για τα κλειστά κυβότια, καφέ για τα αποστραγγιστικά κυβότια φραγμού και κίτρινο για τα αποστραγγιστικά κυβότια. Το καινοτόμο καπάκι συγκράτησης πάγου εξαλείφει την ανάγκη για σελοφάν, το οποίο είναι βλαβερό για τις θαλάσσιες χελώνες, αποφεύγει την άμεση επαφή ψαριού και πάγου και διασφαλίζει συνεχή ψήξη του προϊόντος. Η πλυντική μας μηχανή, ένας θεμελιώδης πυλώνας αυτής της επανάστασης, στο σύστημα Duo, εξασφαλίζει την υγιεινή της συσκευασίας. Οι στόχοι του Duo είναι σαφείς. Εξάλειψη του φελιζόλ από τη θάλασσα, παρακολούθηση της συσκευασίας σε όλα τα στάδια της, ανακύκλωση και μείωση των εκπομπών CO2 και διατήρηση της φρεσκάδας των αλλιευμάτων. Από τη θάλασσα στο τραπέζι. Το σύστημα Duo έχει αναγνωριστεί και πιστοποιηθεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Mission. Η επιλογή του Duo σημαίνει επιλογή ενός βιώσιμου μέλλοντος. Με τη στήριξη πολυάριθμων λιμένων που έχουν ήδη υιοθετήσει το σύστημά μας, είμαστε περήφανοι που προχωράμε αυτή την αποστολή Made in Italy. Το Duo είναι σύμβολο αριστείας, καινοτομίας και δέσμευσης για τον πλανήτη. Ελάτε μαζί μας για να προστατεύσουμε τη θάλασσά μας, γιατί μαζί μπορούμε να κάνουμε τη διαφορά.